Καλησπέρα σε όλο το YouTube. Είμαι ο Αλεξάρης και είστε σε ένα ακόμα επεισόδιο τρώγοντας snacks από την Ιταλία. Συγκεκριμένα πήγα το τρίμηνο της 28 Οκτωβρίου στο Μιλάνο και στη Λίμνη Κόμο. Βρήκα ένα πάρα πολύ ωραίο και μεγάλο τεράστιο σούπερ μάρκετ και πήρα τα snacks τα οποία θα δοκιμάσουμε τώρα εδώ πέρα μαζί. Τα έχω φέρει μαζί μου. Εδώ πέρα μια μεγάλη τσάντα που κρατάω εδώ πέρα. Να δοκιμάσουμε μαζί, να βαθμολογήσουμε και να μου πείτε, γράψτε εσείς κάτω στα σχόλια αν σας άρεσε και σε ποια αλληνής χώρας θέλετε να πάω και να δοκιμάσω snacks. Για πάμε λίγο να ξεκινήσουμε. Πρώτος διαγωνιζόμενος είναι τα Παλίνα πίτσα. Είναι της Amica η εταιρεία. Είναι αυτά εδώ πέρα. Μοιάζουν με τυρομπαλίτσες εδώ πέρα. Αυτές εδώ είναι. Πώς το βλέπεις εδώ. Έχουν γεύση όχι ακριβώς πίτσα, αλλά ντομάτια, μοτσαρέλα και δυόσμο. Αυτό ουσιαστικά κάπως σαν πίτσα, ωραίο. Ο νούμερο πιτετρό. Να και βάλω μεσημεριανό. Θυμίζει πάρα πολύ, αλλά με γεύση πίτσα, τα κλασικά τσίτος τυρογαριδάκια. Επειδή είναι ακριβώς το πρώτο, θα ξεκινήσουμε με λίγο normal, γιατί πιστεύω τα επόμενα θα είναι λίγο πιο... Τα αφήνω τα καλά για το τέλος, να σας πω κιόλας. Θα το ξεκινήσουμε με ένα 6,5 στα 10. Θα δούμε το επόμενο. Επόμενο είναι τα Freddy's. Τα Freddy είναι αυτή... Πώς είναι η Τζότσι Πρετσιόζι, είναι η σαλάτι Πρετσιόζι. Είναι κάτι αντίστοιχο με το τέτοιο. Είναι snacks Augusto Formaggio. Λογικά θα είναι γεύση τυρί. Είναι τυρί. Είναι αυτό εδώ πέρα, το τυρογαριδάκι. Ένα δεύτερο για την... Ναι. Δεν λαμβάνω πολύ γεύση, να σου πω την αλήθεια. Τι γίνεται. Σου έρχεται η τυρίλα στην μυρωδιά, αλλά χάνει πάρα πολύ στη γεύση. Δηλαδή, άμα πεις ένα γεύση που μου έρχεται το τυρογαριδάκι, αυτό είναι 2 στα 10. Για κάποιο λόγο είναι και non-fruity. Δεν είναι τηγανισμένο, αλλά είναι καλά στο φούρνο. Άρα αυτά εγώ δεν νιώθω κάτι τέτοιο. 5 στα 10 παιδιά αυτά. 5 στα 10. Συνεχίζουμε. Επόμενο στη λίστα μας είναι αυτά εδώ τα μπισκότα με τη λευκή σοκολάτα που βλέπεις εδώ πάνω. Τα έχουν γεύση gusto barbecue. Οπότε τα βλέπεις, δεν είναι μπισκότα. Είναι από την εταιρεία Scotty. Venere Snack ονομάζονται. Έχει και άλλες γεύσεις, αλλά δεν ήταν πολύ κλασικές για να... barbecue full και όλα. Φίλε, δεν μπισκότο, ριζοκοφρέτα είναι. Δες το λίγο. Αυτό εδώ. Αυτό σε αντίθεση με το προηγούμενο έχει full γεύση. Σου έρχεται αρκετά. Παρ' όλα αυτά είναι μια ριζοκοφρέτα. Είναι λίγο πιο βαριά από τις δικές μας ριζοκοφρέτες εδώ πέρα. Άρα παρ' όλα αυτά είναι τίμια για ριζοκοφρέτα. Τη δουλειά της την κάνει και μάλιστα πάρα πολύ καλά κιόλας. Θα πάρει ένα τίμιο 6 στα 10. Αυστηρός. Ο Αλεξάρης είναι αυστηρός. Πάμε στο επόμενο. Πόσο καιρό είχατε να δείτε Happy Hippo? Εγώ παιδιά, πραγματικά πάρα πολύ καιρό. Χρόνια ολόκληρα, δεν ξέρω γιατί, λόγω τα έχουν σταματήσει εδώ πέρα στην Ελλάδα, δεν ξέρω γιατί. Είναι τα γνωστά Kinder Happy Hippo
Τιμή Σένεκεν εδώ πέρα και να είναι καλά εκεί ψηλά που είναι. Ο παλιός συμπαίκτης ο Ανδρέας είχε αυτό το ψευδόνυμο με το nickname. Και κάθε φορά που βλέπω αυτά μου έρχεται στο μυαλό ο Ανδρέας. Δεν να είναι καλά εκεί πέρα πάνω που είναι. Είναι εδώ, άμα το θυμάστε εδώ, το Happy Hippo. Είναι αυτός εδώ υποποταματάκι. Υποποτάμας. Ο οποίος, παιδιά, όπως και να το κάνεις. Κρέμα και βουλντούκι. Τι να λέμε τώρα, παιδιά. Είναι σκοτώνεις. Και έχει 5-6 εδώ μέσα. 5. Σοκαριστικά τρομερό. Επιβεβαιώνουμε για άλλη μια φορά. 9 στα 10. Τρομερό. Τρομερό, παιδιά. Συνεχίζουμε άλλο ένα γλυκό. Το οποίο το είδα, λέω, παιδιά, τι φάση. Pancakes. Και λέω, όντως. Και όμως έχουν φτιάξει η μπριός πασκέ. Έχει φτιάξει μπριοσάκια μέσα σε σακούλα. Έτοιμη ματζίνη, δεν ξέρω. Παιδιά, σου έχει μία. Σου έχει 4 συσκευασίες που έχει 3 μέσα. Έτσι. Πάρα πολύ ποιοτικό. 8 pancakes είναι στο σύνολο. Σου λέει εδώ ο φίλος. Εννοείται αυτά εσύ τα δοκιμάζεις με οτιδήποτε θες να βάλεις μέσα. Μερέντα, όχι νουτέλα, μερέντα, έτσι. Ξαναλέω μερέντα, μπράβο. Μελάκι, σπένδαμο, του γουστάρεις. Και θα το φάμε σκέτο. Για να... Α, από 2 έχει καλό, όχι από 3. Αχ, εντάξει. Πλαστικίλα. Παρ' όλα αυτά, το έχω. Το πάρω εδώ και 3 μέρες. Φρεσκότατο πάντως, πολύ μαλακό. Δεν σου θυμίζει τέρμα εμπορικίλα pancake. Δηλαδή, ανταγωνιζόμαστε λίγο ποιος φτιάχνει καλύτερο, να σου πω την αλήθεια. Πάρα πολύ καλό, μου άρεσε. Θα το φάω δηλαδή αύριο, ας πούμε, με το πρωινό μου. Θα το βαθμολογήσω με ένα 7,5 στα 10. Μπράβο. Και επειδή ήρθε η ώρα, αφού φάγαμε και το γλυκάκι μας, να δροσίσουμε λίγο τους καλικές μας με το X-Ray Energy. Το Energy Drink της Ιταλίας. Ακούσε το χαρακτηριστικά. Εδώ πήραμε τη μεγάλη συσκευασία. Απορώ για άλλη μια φορά πώς πέρασε με στη βάλη και δεν... Ορίστε. Καλησπέρα. Απορώ πώς πέρασε. Όχι πέρασε, αυτό στη βαλίτσα το είχα. Γιατί πως πετάνε τις βαλίτσες μέσα στο αεροδρόμιο. Πρέπει να θα έχει χυθεί, θα γίνει λούτσα όλη η βαλίτσα κλπ. Αλλά παρόλα αυτά πέρασε. Energy drink. Ίδιας γεύσης, μυρωδιάς μάλλον, με τον αντίστοιχο τάβρο το δικό μας εδώ πέρα. Ναι. Χάνει λίγο από γεύση σε σχέση με το δικό μας τον τάβρο, να πω την αλήθεια. Και ούτε σαν το διαβολάκο που έχουμε εδώ πέρα. Για να λέμε και την πυρέλη. Εκεί που πας να το γευτείς, σου φύγει λίγο μια πικρίλα μετά μέσα στο στόμα. Όχι. Δηλαδή εκεί που πάει να σε τονώσει, σε αφήνει στάσιμο. Οπότε δεν τρελάθηκα ιδιαίτερα. Θα του βάλουμε ένα 4,5 στα 10. Λίαν επίοικος. Επόμενο σάκι το οποίο θα δοκιμάσουμε είναι το ρόντεο, το οποίο το πήρα μόνο και μόνο επειδή πρέπει να έχει και δωράκι μέσα εδώ πέρα, σύμφωνα με αυτήν εδώ πέρα τη συσκευασία. Μυρίζει λες και τρώμε νάτσος. Είναι... Δεν μπορείς να πεις ότι είναι απλό σαν νάτσος, αλλά είναι αυτό το... Έτσι, αυτό το σχέδιο έχει.
Σένζα γλουτίν. Τώρα, ή έχει γλουτένι ή δεν έχει, δεν καταλαβαίνω. Γεύση καλαμποκιού, κλασική full. Θα είναι τα πλάτα νάτσος. Όχι κάτι ιδιαίτερο, τουλάχιστον για τις γεύσεις μου, αλλά δεν βλέπω και καθόλου και ένα δωράκι εδώ μέσα. Οπότε ψιλομάπα μας βγήκε η φάση, παιδιά. Ωραία, δεν πάω πάνω να δούμε πως θα αλλάξει η γεύση. Αλλά τίποτα. Πρώτο λοιπόν, παιδιά, στυλ γεύση νάτσος. 4 στα 10. Δεν μ' άρεσε. Δεν μπορούσα να δω. Έχω μείνει, παιδιά, 3 τελευταία. Σε αυτό εδώ το σημείο θέλω να σου υπενθυμίσω να κάνεις εγγραφή στο κανάλι. Έχουμε, εντάξει, και εγώ τον έκανα λίγο μέσα στο καλοκαίρι με τη σεζόν. Δεν την πάλαβα, δεν προλάβαινα σε καμία περίπτωση να ανεβάζω και βίντεο, γι' αυτό έκανα ένα break καλοκαιρινό. Πάμε στο επόμενο snack, το οποίο είναι αυτό εδώ, τη συσκευασία. Παναγία μου, τι έχει πάρει εδώ πέρα ο τρελός. Κροκαντέλε. Είναι με προσούτο. Το οποίο προσούτο, παιδιά, στην Ιταλία ήταν καταπληκτικό. Έτρωγα κάθε μέρα στο πρωινό. Ήταν σοκαριστικά υπέροχο. Άντε ρε. Είναι τόσο μεγάλο γιατί έχει μικρά τέτοια. Είναι σαν κρακεράκια. Έχει 8 τέτοιες μικρές συσκευασίες, παιδιά. Οπότε θα έχει να τις ανοίξουμε όλες. Μία και καλή εμείς θα ανοίξουμε. Να μας τονώσει, να γουστάρουμε, να πούμε ρε παιδί μου. Οκ, δεν μυρίζει ιδιαίτερα το προσούτο. Είναι αυτό εδώ το μπισκοτάκι. Οκ. Κράκερ κανονικό, αρκετά. Λες και τρώμε πυρηνίτη με το στρατό. Ας πει κάποιος στη σχολεία πώς λέγεται, πυρηνίτης δεν λέγεται. Είναι το πράγμα που ήταν σαν πέτρα. Κανονικό κράκεν. Γεύση προσούτο, ναι. Κάτι ιδιαίτερο, όχι. Πάρει ένα 5,5 στα 10. Μέχρι στιγμής πάντως το νούμερο 1 εξακολουθεί να είναι το Happy Hippo, έτσι. Και λίγο το τελευταίο, αυτό που θα σας αφήνω το τελευταίο για το τέλος, πιστεύω αν μπορεί να το περάσει, αλλιώς θα δείξει. Aperol Spritz από τα Lidl. Συγκεκριμένα από την Ιταλία. Λέγεται Frisandino Spritz. Το δίνω σε τέτοιο μεγάλο μπουκάλι. Πήρα εγώ το ανοιχτήρι μου. Το άνοιξαμε. Πάμε να δοκιμάσουμε. Σαν αφρόδης ροζέ ίνος. Δεν μυρίζει πολύ ωραία, να πω την αλήθεια. Η αλήθεια είναι αυτή. Μυρίζει λίγο. Τώρα είναι ένας συνδυασμός κλανιάς με άικος και σπρίτς, ξέρω εγώ. Για πάμε. Το περίμενα χειρότερο. Η αλήθεια είναι αυτή. Όταν στη γεύση το καταπίνεις, όντως νιώθεις λίγο σπριτσάκι. Βέβαια λίγο πιο πικρό για τις δικές μου γεύσεις σχέση με το από το Aperol. Εν τέλει πίνεται. Τώρα να κάθομαι να παίρνω συνέχεια, όχι. Αλλά μα τυχόν θα το πίνα επειδή μετά ήμασταν για ένα βράδυ έξω. Οπότε Frisandino, ενώ δεν το περίμενα, θα πάρει ένα 6,5 στα 10. Μπράβο. Και last but not least, το καλύτερο το άφησα για το τέλος, τουλάχιστον φαρσιακά, γιατί είναι αυτά που με ενθουσίασαν περισσότερο από όλους. Τα horror biscuit λοιπόν. Μιας και είχαμε Halloween το μήνα που μας πέρασε στο εξωτερικό, γιατί δεν το έχει στην Ελλάδα. Φτιάξαμε αυτά τα υπέροχα ωραία μπισκοτάκια που έχουν σχήμα pumpkin, κολοκύτας δηλαδή. Λέω εντάξει φίλε, σοκολάτα θα είναι, τι μπορεί να πάει στραβά, έτσι. Για πάμε να δοκιμάσουμε. Αυτά εδώ είναι σοκολάτα από πίσω, pumpkin από μπροστά.
Μια χαρά, παιδιά, μπισκότο. Ό,τι πρέπει. Αλήθεια. Έτσι γιατί το γεύμα και όλα η γεύση. Μπορείς να το βάλεις και ψυγιάκι να κρυώσει, να είναι πιο έτσι κρύο να γουστάρεις. Τα γλυκά κέρδισαν το διαγωνισμό σήμερα, παιδιά. 8,5 στα 10. Γιατί τα Happy Hippo δυστυχώς είναι number one. Με συναγωνίζονται. Και εδώ πέρα τα μπισκότα θα πάρουν τη δεύτερη θέση. Αποτέλεσμα, νομίζω για άλλη μια φορά τα γλυκά να υπερδηρούν των αλμυρών snacks. Ακόμα δεν έχω τύχει κάποιο refreshment drink, κάποιο αφέψιμα το οποίο να δοκιμάσω και να πω ναι, μπορεί να κερδίσει στο βίντεο την πρώτη θέση. Αλλά εντάξει, ποτέ με λες ποτέ. Και σε αυτό εδώ πέρα το σημείο να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που έκατσες μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο. Εγγραφή, like, share και τα λέμε στο επόμενο. Και δεν ξεχνάμε φυσικά το μότο. Αλεξάρης για να γουστάρεις. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Πάμε όλοι δυνατά. Πάμε, φίλια πολλά, να είστε όλοι καλά.